Καλύψαμε και ένα θέμα πολύ ενδιαφέρον που αφορά ένα έργο κυπριακής, αν θέλεις, καινοτομίας ή εμπνεύσεως και αφορά την ανέβρεση ναυαγών. Ναι. Ακριβώς. Πρόκειται για ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιεί υψηλή τεχνολογία που θα σώζει κυριολεκτικά ζωές και παρουσιάστηκε σήμερα σε εκπροσώπους μεγάλων εταιριών διοργάνωσης κρουαζιέρων στη Λεμεσό. Το πρόγραμμα φέρει το όνομα Λαϊνσέους και αποτελεί καθαρά κυπριακή πατέντα. Είναι ένα υπερσύγχρονο τεχνολογικά σύστημα που στοχεύει στη διάσωση επιβατών σε περιπτώσεις ατυχημάτων με πλοία. Ουσιαστικά θα εντοπίζει επιβάτες που είτε είναι εγκλωβισμένοι σε καμπίνες, διαδρόμους ή άλλα τμήματα των πλοίων, είτε έπεσαν στη θάλασσα, με τους διασώστες να έχουν στη διάθεσή τους στοιχεία ακόμη και για τις σωματικές λειτουργίες των αγνοούμενων επιβατών. Δηλαδή, αν κάποιος, για παράδειγμα, να το πούμε απλά, έπεσε στη θάλασσα μετά από κάποιο ατύχημα που συνέβη σε ένα πλοίο, θα φέρει πάνω του ένα μηχανισμό ο οποίος θα στέλνει σήμα στους διασώστες. Ακόμα και τον παλμό του μου έλεγε ο... Ακόμα και τον παλμό. Ναι, ναι, δηλαδή εγκλωβίστηκε στην καμπίνα. Πολλές φορές το ακούμε ομιγέννητο βέβαια, μακριά από μας, μακριά γενικότερα από τους ανθρώπους, αλλά είναι εγκλωβισμένος και δεν ξέρω αν υπάρχουν ζωντανοί ή όχι. Με αυτόν τον τρόπο θα ξέρουμε αν είναι ζωντανοί ή κάποιος δεν μπορεί να εντοπιστεί στα τεράστια νερά της θάλασσας και παρουσιάζεται παλμός, επομένως γνωρίζουν κάποιοι ότι στη βάρκα ή σε κάποια πλαστική βάρκα είναι ένας ζωντανός άνθρωπος. Αυτά περίπου. Για να μπορούν να σπέσουν να το βοηθήσουν, γι' αυτό λέμε ότι αυτό το πρόγραμμα θα σώζει στην κυριολεξία ζωές. Είναι, είπαμε, μια κυπριακή. Βλέπουμε και τον Υπουργό Συγκοινωνιών εκεί, τον κύριο Δημητριάδη. Ναι. Ακριβώς. Ο στόχος, να πούμε, είναι αυτό το πρόγραμμα να μπει σε όλα τα κρουαζιερόπλοια ανά τον κόσμο, σε όσο το δυνατόν περισσότερα. Ο Υπουργός Μεταφορών συνεχάρει τους εμπνευστές του έργου. Σημείωσε ότι αποτελεί απόδειξη των δυνατοτήτων που υπάρχει στο νησί μας για ανάπτυξη νέων τεχνολογιών και κατ' επέκταση της οικονομίας μας, της οικονομίας του τόπου. Παρουσιάστηκε, όπως είπαμε, αυτό το πρόγραμμα στους εκπροσώπους των μεγάλων αυτών εταιριών που διοργανώνουν κρουαζιέρες ανά τον κόσμο. Και να σημειώσουμε, Παύλο, και ότι στο περιθώριο της παρουσίασης αυτής ο Μάριος Δημητριάδης είχε την ευκαιρία να συζητήσει με τους εκπροσώπους των εταιριών και το ενδεχόμενο να συμπεριληφθούν τα κυπριακά λιμάνια στις κρουαζιέρες τους. Κάτι που έχει περιοριστεί τα τελευταία χρόνια εξαιτίας της συνεχιζόμενης οικονομικής. Είναι ευκαιρία, είναι τεράστια η κολοσσία εκεί σε αυτό το συνεδρίο. Ναι, σε αυτή την ημερίδα, πώς να τη χαρακτηρίσω τέλος πάντων. Ναι. Η προσπάθεια, σύμφωνα με τον κύριο Δημητριάδη, είναι να ξαναμπεί προς το χάρτη των κρουαζιέρων και είναι συνεχής αυτή η προσπάθεια. Σημείωσε ωστόσο ότι δεν πρέπει να παραβλέπετε το γεγονός ότι η οργάνωση αυτών των εταιριών, ο προγραμματισμός τους, αν θέλει, γίνεται 2 χρόνια πριν. Είναι μεγάλος ο χρονικός ορίζοντας, άρα αντιλαμβανόμαστε ότι δεν μπορούμε να αναμένουμε αυτά αποτελέσματα από τη μία στιγμή στην άλλη από τις συζητήσεις αυτές. Όμως είναι και αυτό σημαντικό, έχει τη σημασία του και είχαμε τέλος να πούμε την ευκαιρία να ρωτήσουμε και τον κύριο Δημητριάδη και για το ενδιαφέρον που εκδηλώθηκε, το επενδυτικό ενδιαφέρον για το λιμάνι Λεμεσού. Είπε ότι όντως υπάρχει καταρχήν εκδήλωση μεγάλου ενδιαφέροντος, θα πρέπει βεβαίως να αναμένουμε. Η διαδικασία ξεκίνησε την Πέμπτη και σήμερα είναι μόλις Τρίτη, συνέστησε υπομονή και τόνισε ότι ο τελικός στόχος όλης αυτής της διαδικασίας δεν είναι να πάρουμε κάποια χρήματα και να τελειώσει αυτό, είναι να αναπτυχθεί σημαντικά η οικονομική δραστηριότητα που συνδέεται με το λιμάνι της Λεμεσού μακροπρόθεσμα.